Είναι η σειρά podcast «Το ποτάμι με τα παραμύθια». Μια παραγωγή της Sky Audiovisual. Ο Τζακ και η φασολιά. Μία φορά και έναν καιρό, σε μία μακρινή εξοχή, ζούσε μία φτωχή χήρα με τον γιο της που λεγότανε Τζακ. «Αχ, παιδί μου», είπε μια μέρα στον Τζακ η μητέρα του, «δεν έχουμε πια καθόλου χρήματα για να αγοράσουμε φαγητό». «Μη στεναχωριέστε, μητέρα», απάντησε ο Τζακ. «Θα πάω αύριο στο παζάρι και θα πουλήσω την αγελάδα μας». Πράγματι, το άλλο πρωί ο Τζακ ξεκίνησε για το παζάρι. Στον δρόμο συνάντησε έναν αγρότη. «Πού πας την αγελάδα, μικρέ?» ρώτησε τον Τζακ. «Πάω να την πουλήσω», του απάντησε εκείνος. «Θα την αγοράσω εγώ», του είπε τότε ο αγρότης. «Αντί για χρήματα όμως θα σου δώσω 10 μαγικά φασόλια. Όταν τα φυτέψεις θα καταλάβεις την αξία τους». Ο Τζακ γύρισε στο σπίτι του και φύτεψε στον κήπο τα 10 φασόλια. Όταν ξύπνησε το άλλο πρωί δεν πίστευε στα μάτια του. Έξω από το παράθυρο είχε φυτρώσει μια τεράστια φασολιά που έφτανε μέχρι τον ουρανό. «Πρέπει να ανακαλύψω τι βρίσκεται εκεί πάνω», είπε ο Τζακ και άρχισε να σκαρφαλώνει. Όταν έφτασε στην κορυφή της φασολιάς αντίκρισε ένα πυκνό δάσος. Ξαφνικά εμφανίστηκε μπροστά του μια πανέμορφη νεράιδα. «Γεια σου, Τζακ», είπε με γλυκιά φωνή. «Εγώ μεταμφιέστηκα σε αγρότη για να σε βοηθήσω εσένα και τη μητέρα σου. Σε εκείνο το κάστρο ζει ένας πολύ κακός γίγαντας και εσύ, μικρέ μου, μπορείς να τον ξεγελάσεις και να του πάρεις όλα τα πλούτη». Ο Τζακ ξεκίνησε και σε λίγο έφτασε στο κάστρο του γίγαντα και του χτύπησε την πόρτα. Του άνοιξε μία καλοσυνάτη γυναίκα και μόλις τον είδε του έβαλε τις φωνές. «Φύγε γρήγορα», του είπε. «Ο άντρας μου είναι ένας πολύ κακός γίγαντας και θα σε φάει». Όταν ο γίγαντας μπήκε στο δωμάτιο άρχισε να μυρίζει τον αέρα και να μου γκρίζει. «Φαΐ, φαΐ, μικρό παιδί μυρίζει εδώ. Κι αν το βρω σε μια γωνιά θα το κάνω μια χαψιά». «Όχι, άντρα μου», του είπε η γυναίκα, «το φαγητό μου μυρίζει». Ο γίγαντας τότε κάθισε στο τραπέζι και έβγαλε από τις τσέπες του 2 πουγκιά γεμάτα με χρυσά φλουριά και άρχισε να τα μετράει. Ο Τζακ που τα έβλεπε όλα αυτά από την κρυψώνα του, όταν ο γίγαντας πήγε για ύπνο, άρπαξε τα φλουριά και έφυγε τρέχοντας. Μόλις έφτασε στη φασολιά άρχισε να κατεβαίνει γρήγορα μέχρι που βρέθηκε στον κήπο του σπιτιού. Με τα χρυσά φλουριά ο Τζακ και η μητέρα του έζησαν αρκετό καιρό χαρούμενοι και χορτάτοι. Όταν τα ξόδεψαν όλα, ο Τζακ αποφάσισε να σκαρφαλώσει και πάλι στη φασολιά. Έφτασε στην κορυφή της και σε λίγο χτύπησε την πόρτα του κάστρου. «Φύγε γρήγορα, παιδί μου», του είπε η γυναίκα του γίγαντα που δεν τον αναγνώρισε. «Ο άντρας μου είναι πολύ κακός και έχει θυμώσει γιατί κάποιος έκλειψε τα φλουριά του. Αν σε βρει εδώ θα σε φάει». Ξαφνικά ακούστηκαν βαριά βήματα. Ο Τζακ κρύφτηκε γρήγορα κάτω από το τραπέζι και είδε το γίγαντα να μπαίνει στο δωμάτιο μουγκρίζοντας. «Φαΐ, φαΐ, μικρό παιδί μυρίζει εδώ. Κι αν το βρω σε μια γωνιά θα το κάνω μια χαψιά». «Δεν είναι κανείς εδώ, άντρα μου, το φαγητό σου μυρίζει», είπε η καημένη γυναίκα. Ο γίγαντας τότε βγήκε από το δωμάτιο και σε λίγο γύρισε κρατώντας μια μεγάλη κότα. «Κάνε μου ένα αυγό», της είπε, και αμέσως η κότα έκανε ένα μεγάλο ολόχρυσο αυγό. Ο Τζακ που τα είχε δει όλα αυτά από την κρυψώνα του περίμενε να πάει ο γίγαντας για ύπνο και μόλις άκουσε το ροχαλιτό του άρπαξε την κότα από το τραπέζι και πήγε να φύγει. Η κότα όμως άρχισε να φωνάζει «Κοκοκοκο, βοήθεια αφέντη, κοκοκοκο, με κλέβουνε». Ο γίγαντας ξύπνησε τότε από τις φωνές και έτρεξε να δει τι γίνεται. Μόλις μπήκε ο γίγαντας στο δωμάτιο, ο Τζακ πήρε την κότα στην αγκαλιά του και το βάλε στα πόδια. Ο γίγαντας άρχισε τότε να τον κυνηγάει φωνάζοντας «Στάσου, παλιόπαιδο, θα σε κάνω μια χαψιά. Σίγουρα εσύ έκλεψες και τα φλουριά μου». Έτσι όμως, μισοκοιμισμένος όπως ήταν, δεν μπορούσε να προλάβει τον Τζακ. Το μικρό αγόρι έφτασε στη φασολιά και άρχισε να κατεβαίνει γρήγορα. Όταν ο Τζακ έφτασε στο έδαφος, είδε τη μητέρα του να στέκεται στην πόρτα του σπιτιού.
«Μητέρα», της φώναξε, «φέρε μου γρήγορα το τσεκούρι». Ο Τζακ κοίταξε ψηλά και είδε ότι ο γίγαντας κόντευε να φτάσει στο χώμα. Πήρε τότε το τσεκούρι από τα χέρια της μητέρας του και άρχισε να κόβει με δύναμη τη φασολιά. Το τεράστιο φυτό έπεσε στο έδαφος, παρασύροντας και το γίγαντα που έσκασε στο χώμα. Αυτό ήταν το τέλος του κακού γίγαντα. Ο Τζακ και η μητέρα του αγκαλιάστηκαν με ανακούφιση. Και τότε εμφανίστηκε η καλή νεράιδα. «Από εδώ και πέρα θα ζήσετε ευτυχισμένοι», τους είπε. «Χάρη στα χρυσά αυγά δεν θα σας λείπει τίποτα. Και εγώ θα είμαι πάντα κοντά σας και θα σας προστατεύω». Έτσι και έγινε και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.